Χάτς, ενημέρωσε σε παρακαλώ το κοινό. Τι παιχνίδι θες να δεις? Αγγλία-Γερμανία. Αγγλία-Γερμανία. Η Αγγλία πέφτει στον Αδάματο. Θα τα ακούσω ραδιοφωνικά. Θα τα ακούσω ραδιοφωνικά. Εντάξει. Ne dedi ki? Almanya çıktık. İşi çık bir çıkıyor. Adamandayız. England bir çık. Bir gün üstüne Wellington çıkıyor. Corner çıktık. Να δούμε τι θα γίνει. Τα πάντσεπ του Αντώνη απέναντι στα backspin του Αδαμάντου. Το σουτ. Γκολ από τον Harry Kane. Με το καλημέρα οι Εγγλέζοι φωνάζουν το It's coming home για 1051η φορά στην ιστορία τους. Δεν έχουν κερδίσει ποτέ τίποτα, όμως απόψε όλα μπορεί να αλλάξουν. Γκολάρα από τον Harry Kane. Ένα σουτ που δεν μπορούσε να το σταματήσει ούτε ο Αδόλφος Χίτλερ. Ο Ντέκλαν Ρίζης βγάζει την μπάλα έξω. Μεγάλη ευκαιρία για τον Γερμανό. Ο Πίκφορτ ήταν θεατής χωρίς εισιτήριο σε αυτό το σουτ του Γερμανού, χωρίς όμως να πληρώσει η εθνική του ομάδα τίποτα. Έλα ρε γάμο, δεν θα σου μα πούς Καϊ Χάβερτς ρε κουμπάρε, δεν έχω κανένα σέντερ Πορτογάλικου, ένα Ρουμενί και τίποτα. Έχει κάρτες με τους legendary παλιούς παίχτες. Ναι, έχει. Να κάνεις ομάδες, παίζουμε τις στημένες όπως τις έχει. Αυθεντικές. Άμα πάω καμνή μασκαράλικ. Δοκάρι από τα παιδιά. Ο Πάλμαρ είναι και σέντερ, μπορώ να λέγα. Έβαλα τον τριφόν επιθετικό. Έλα ρε γάμο, το εκείνο να κάνουν τις ευκαιρίες. Come on. Fitz. Oh, super find. Musiala gets through on his own. Musiala! Big relief. 66ο λεπτό, 34 λεπτά και οι όποιες καθυστερήσεις ακόμα. 1-0 η Αγγλία. Σε παρακαλώ ρε Μουσιάλα. Φακ. Όχι. Μεγάλη ευκαιρία για την Αγγλία για το 2-0. Και πλέον μένουν 16 λεπτά στον Αντώνη για να προσπαθήσει να καταφέρει κάτι το οποίο δεν φαίνεται και πολύ εύκολο να γίνει, να ισοφαρίσει τον αγώνα. Ο Αντώνης τώρα με τον Τόνι Κρός θα βγει στην περιοχή, θα γίνει απόκρουση. Ισοφαρίζει ο Αντώνης, κλασικός Αντώνης με Μουσιάλα και πάμε για άλλα κυρίες και κύριοι. 1-1 στο 75. Και ολόκληρο το αγγλικό έθνος χάνει την αυτοκρατορία κάτω από τα πόδια τους. Για ακόμα μια φορά βρίσκονται με την πλάτη στημένη στον τοίχο και με την ιστορία να είναι έτοιμοι να τους παίξει ακόμα μια τραγική παράσταση. Δεν είναι καν κωμικό πλέον. Δεν ξέρω γιατί γελάς Αντώνη. Όμως ο πόνος αυτού του έθνους που βγαίνει στο ποδόσφαιρο είναι να πεθάνει με το It's coming home. Αν ο πλανήτης Γη υπάρχει μετά από 1000 χρόνια, τόσο θα υπάρχει ακόμα και ο πάθος των Άγγλων να τρώνε backbeats και να περιμένουν να κερδίσει η Αγγλία κάτι στο παγκόσμιο ποδοσφαιρικό στερέωμα. 1-1. Θα μου κερδίσει. Εντάξει. Ναι. Να η Γερμανοί, μεγάλη ευκαιρία. Κυρίες και κύριοι, τι να πούμε. Τρίζουν τα κόκαλα του Winston Churchill. Τρίζει η μασέλα της Margaret Thatcher. Όμως ένας κόκκος ρυθμού δεν φτάνει να φέρει την άνοιξη. Οι Γερμανοί σε κλασική αντωνίστικη αντεπίθεση. Θα βγει σέντρα. Μεγάλη απόκρουση από τον Trippier. Δική παλιά από τον Αντώνη. Κατέβασμα. Ο Trippier. Μεγάλη απόκρουση Αντώνη, συμφωνείς? Ο Trippier, να μιλάμε. Pickford είπα. Pickford. Ο Θεός προστάει κάτι στους Άγγλους. Ίσως τους δώσει ένα γκολ στο 90. Το νιώθω. Δεν ξέρω γιατί το νιώθω, αλλά το νιώθω. Ο Pickford δίνει την μπάλα. Δεν μπορούν καν να κατεβάσουν μπάλα. Έχουν πάθει αυτό που παθαίνει η Εθνική Αγγλίας πάντα σε αυτά τα παιχνίδια. Καθίζηση, μαρασμός, σύγχυση και καθόλου γη κατά από τα πόδια τους.
Ο Bellingham ίσως είναι αυτός που μπορεί να αλλάξει το ρου της ιστορίας. Όχι, ούτε αυτός. Χάνει την μπάλα στο χώρο του κέντρου. Εύκολα, χωρίς πρόσθεση. Οι Γερμανοί στην αντεπίθεση. Είμαστε στο 92. Τελευταία φάση του αγώνα. Διώχνουν οι Άγγλοι. Θα πάμε στην παράταση. Πάμε λοιπόν για την παράταση. Οι Άγγλοι είχαν μια ομιλία από τον πρωθυπουργό της Αγγλίας αυτή τη βδομάδα. Όπως ξέρετε, οι Άγγλοι αλλάζουν τον πρωθυπουργό κάθε εβδομάδα τελευταία. Δεν θυμόμαστε το όνομά του. Αλλά τους μίλησε από το τηλέφωνο. Τους είπε ότι είναι σε πειραρία μαζί με τη γυναίκα του και τα παιδιά του. Τρώνε fish and chips και περιμένουν να φέρουν οι παίχτες το κύπελο στο Λονδίνο. Ενώ ο Πακιστανός, ο Ξάνιδος, Όχι, ο Πακιστάνος ήταν την προηγούμενη εβδομάδα. Έχουν ένα καινούργιο παιδί. Δεν Πακιστάν. Οι Γερμανοί αντίθετα έκλεισαν την πόρτα στα αποδυτήρια και Παναγία μου, με ανεπιβεβαίωτες έχασε ευκαιρία η Γερμανία. Σύμφωνα με ανεπιβεβαίωτες πηγές ακούστηκαν φωνές του αδόφου τίτλου στα αποδυτήρια από εκείνο το γνωστό meme YouTube βίντεο αυτό με τους υποτίτλους. Δεν θα περάσει η παλιά. Ακούστηκε το όι του Γερμανού προπονητή. Ένα από μακριά. Αγγλική παλιά και γέμισμα από 850 μέτρα. Ικανότητες θα λέγαμε. Ο Αντώνης παίζει αντεπιθέσεις. Το σουτ μόλις έξω. Οι Γερμανοί όμως ξανακλέβουν. Θα βγουν δεξιά με τον Άντριχ. Μεγάλη ευκαιρία τώρα για τη Γερμανία. Πέναλτι στο 117 για τη Γερμανία. Ο μαύρος διαιτητής από τη Ζιμπάμπουε, ο κύριος Χατζι Παμπλού, δίνει το πέναλτι. Αν είναι δυνατόν, ο Πίκφορντ διαμαρτύρεται. Όλοι ξέρουμε ότι ο Αντώνης δεν μπορεί να θυματέψει στα πλάγια και θα το κάνει στο κέντρο. Ο Αδάμαντος είναι έτοιμος να μείνει ακίνητος. Για να δούμε τι θα γίνει. Ο Πίκφορντ δείχνει δεξιά, ο Αδάμαντος όμως δεν είναι διαθετημένος να πέσει. Χαμένο πέναλτι και εδώ στο 118. Αν είναι δυνατόν. Ο Σανέ χάνει το πέναλτι. Δεν μπορώ να σκεφτώ τι θα γινόταν αν έμπαινε αυτό το γκολ. 2 λεπτά ακόμα. Ίσως τελευταία επίθεση για τους Άγγλους. Γεμίζουν την περιοχή οι Άγγλοι και θα βγει ένα γέμισμα. There will be 1 minute at a time. Ο Bellingham. Οι Γερμανοί θα κλέψουν την μπάλα. Μη μου πείτε ότι θα φύγουν αντεπίθεση, φεύγουν. Ο Πίκφορντ τρέχει, μένει στην άκρη της περιοχής του. Όχι, ναι, όχι, όχι. Αν είναι δυνατόν. Γάμω την κελέτο που να ξαναπιάει η Αγγλία ρε Χατζιπαύλο. Γάμω την κελέτο ρε Χατζιπαύλο. Δεν το στο τέλος. Έβαλε με κάποια Αγγλία. Εγώ σου φτιάχνω που φτιάχνω στον κόλλο. Ναι, όχι ρε μαλάκα. Ευκάλεις το Κέιν ρε μαλάκα. Ευκάλεις το Κέιν. Είσαι άλλος σέντερ πολύ Αγγλία. Παναγία μου, συνάξου. Το μαλάκα ήταν που μου έκαμε ρε γάμο. Ευκάλε μου και σέντρα με τον νόμο και... Για να δούμε αν θα προλάβει η Αγγλία τουλάχιστον να κάνουν ένα σουτ. Κυρίες και κύριοι, όλοι ξέραμε τι είχε να γίνει. Το λίγη αμέσως ο κύριος Μουνοπάνος, ο κύριος Χατζιπαύλου, ο Αφρικάνος διαιτητής που κατάστρεψε μια ολόκληρη χώρα, τη μητέρα του ποδοσφαίρου. Καλά βαράς ο διαιτητής, ο Μουνοπάνος. Αλλόνα ρε. Αλλόνα ρε μου σαμά, έλα.